μάτια να κοιτάς, όχι με παροπίδες, και με τα αυτιά σου όλα τα ακούς, χωρίς οτοασπίδες. Αν η καρδιά είναι ανοιχτή και όλους τους χωράει, τις δόξες μα και τα λεφτά ποτέ της δεν κοιτάει. Αν η ψυχή είναι δυνατή, με άντοχη φτιαγμένη, και με λαχτάρα πάντοτε την ευκαιρία περιμένει, να νιώσει το που δεν ένιωσε ποτέ της μέχρι τώρα. Και έτσι αν είσαι πάντοτε μέχρι την τελευταία ώρα, αλλιώς θα ζεις και θα ποθείς, ζωή θα έχεις να δείξεις, δεν θα σε πλέον δυστυχείς, δεν θα σου τραβάεις. Θα ξέρεις να εκτιμήσεις τι έζησες, τι καρτερείς και τι πίσω θα αφήσεις. Αν η ψυχή είναι δυνατή, με άντοχη φτιαγμένη, και με λαχτάρα πάντοτε την ευκαιρία περιμένει, να νιώσει το που δεν ένιωσε ποτέ της μέχρι τώρα. Και έτσι αν είσαι πάντοτε μέχρι την τελευταία ώρα, αλλιώς θα ζεις και θα ποθείς, ζωή θα έχεις να δείξεις, δεν θα σε πλέον δυστυχείς, δεν θα σε πούτα βαρύς, θα ξέρεις να εκτιμήσεις τι έζησες, τι καρτερείς και τι πίσω θα αφήσεις. Θα αφήσεις, θα αφήσεις.